αλλά παγιδεύτηκα σε έναν καρτούν Minecraft κόσμο μαζί με τον Παναγιώτη. Τι πιστεύετε, θα καταφέρνω εγώ από εκεί μέσα? Ναι ή όχι? Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθεις. Και μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και ένα subscribe. Τα λέμε. Καλημέρα. Τι ωραία μέρα σήμερα. Μια ωραία κλασική ημέρα. Για να κάτσω λίγο στο καναπέ μου να δω λίγη τηλεόραση. Ωραία, για να βάλω Mr. Secret. Για να βάλουμε εδώ πέρα. Λέτε να δω αυτό το βίντεο. Όχι. Τη θέση. Ας το κλείσω. Ρε Γιάννη, φύγε ρε Γιάννη. Έλα Γιάννη, έλα. Φύγε. Παναγιώτη, καλημέρα. Όχι, εγώ να δω κάτι. Πάμε βασικά έξω, πάμε έξω. Νίκο, είδα ένα πόρτα. Έλα ρε, στις βλακίες. Ρε Νίκο, άστες εσύ. Βγαίνω. Αυτό είναι το κεντρικό που έφτιαξα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Σαν πόρταλ μοιάζει. Ναι. Να δοκιμάσουμε να μπούμε. Ναι. 3, 2, 1. Πού βρεθήκαμε, Παναγιώτη? Δεν ξέρω. Είμαστε σε ένα... Μην πεις ότι αυτό είναι ένα καρτούν. Ένας καρτούν κόσμος. Εγώ έχω γκαράζ και είναι μέσα στο σπίτι μου. Γιατί να δεν πω. Τέλος πάντων. Ένας κόσμος που καρτούν. Όντως. Είναι ένας καρτούν κόσμος. Minecraft καρτούν κόσμος. Καρτούν. Και για ψηλά. Κοιτάω βρε. Θησαυρός. 1.000.000. Άντε κοιτάω. Κουμπάδες. Όμως και να κάτσω αυτό το σπίτι. Δεν υπάρχει κανένας player. Ωραίο σπιτάκι αυτό. Αυτό είναι δικό σου σπίτι. Ταιριάζει πιο πολύ μια gaming. Είμαστε σε ένα καρτούν κόσμο εδώ πέρα. Όντως. Θα πρέπει να κάτσουμε. Μέχρι εδώ πέρα χρόνος να πάει 30. Εγώ χτίζω το σπίτι μου. Είμαστε στα σπίτια. Εδώ πέρα. Μια παραλία. Άμα βουτήξω εδώ μέσα τι θα... Ένα πλοίο, ποιος το οδηγάει? Παναγιώτη, εσύ που είσαι? Εγώ στην παραλία. Στην παραλία κι εγώ. Οδηγάω στο πλοίο. Όχι. Βάλει να ακούς χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Ναι. Εγώ για κάποιο λόγο βρέθηκα εδώ πέρα. Εγώ μπήκα στο πλοίο. Είσαι καλά? Μπήκα στο πλοίο. Ωραία. Παγαίνω το... Γιάννη εδώ. Άντε κοιτάω. Άμα... Λοιπόν, εδώ πέρα θα είμαι αρκετά. Όπα ρε. Όπα, πάμε λίγο. 3. Αμέ. Είμαστε στρατιωτικών ήθος. Στρατιωτικών ήθος. Ωραία.
Γεια σας. Συγγνώμη, με emoji επικοινωνούν οι άνθρωποι. Μπράβο σας, ρε, με emoji να επικοινωνούμε. Λοιπόν, αυτό εδώ και κάνω σελ αυτό, τέλος πάντων. Ωραία. Τώρα, για πάμε. Εδώ μέσα δεν ξαναμπαίνω, για κάποιο λόγο με κάνει teleport. Κάλαθα. Αου. No. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε από εδώ, μπαίνουμε στο μακρύ. Όχι. Ωραία. Μια πισίνα. Πάρε. Γίνεται. Για να μπω εδώ πέρα. Κάτι γίνεται! Βγήκα. Έχει νυχτώσει. Τι σκατοπόρταλ ήταν αυτό. Κόσμος από καρτούν. Παρά λίγο να χανόμουνα. Θα το σπάσω όλο τώρα. Δείτε τι θα πάθει αυτό το πόρταλ. Από εκεί. Εντάξει, ο Παναγιώτης έχει πάει σε άλλη πόλη. Έχει πάει στο χωριό του. Επιτέλους. Τι μέρα ήταν κι αυτή, τέλος πάντων. Για να πάω να ξαπλώσω. Καλή νύχτα. Αντίο. Και λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ένα like και ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Αντίο.